Τώρα λάδωσε και το πατάλι, να δούμε. Θα δείξει πιο μετά. Να δούμε. Είχα πολύ πρόβλημα αυτό το πατάλι, αλλά με τον καιρό λέει σταμάτησε. Θα δείξει. Άρα σε έχω και στο βίντεο ρε φίλε, θα γίνεις διάσημος. Έτσι, έτσι. Αυτό έχω και τα τσιτάκια εδώ, να βάζω και το power bank. Γιατί είναι και η μπαταρία πολύ και... Βέβαια! Θα εξεπλεύεις την πυράβλου. Εννοείται. Πάμε Mike φίλε. Τελείωσε μόνο. Μου λέει. Πλάκα μου λέει, μην πάρεις κάτι τηλέφωνο για μια πλάκα μου λέει, θα είμαι σε χωράφι μου λέει. Τι λέει? Μην πάρεις τηλέφωνο για ελικόπτερο μου λέει και κάνεις μια πλάκα. Ναι. Δεν παίζουμε αυτά λέει. Θα είμαι σε χωράφι. Πώς θα το κάνει? Ρε φίλε, γυαλιά έχει κάτι που είναι έτσι γυαλί και όχι. Ο δρόμος. Ναι, λένε και γυαλιά θέλει. Οι άνθρωποι είναι κομμένα τα πετραδάκια. Ναι. Δεν θα με τα λάθη. Όχι, ξέρω τα έχει. Μετά είμαστε κι άλλο λάθη. Εδώ και τα πάμε. Λάδωσε και μέσα το πατάλι και κάτω και πάνω να δούμε τώρα, πιστεύω ότι είμαστε... Δεν ακούγεται. Δεν ακούγεται, όχι. Θα δείξει. Λέω και αλυσίδα και ξέχασα το Ναι. γιατί δεν έχω λαγό. Θέλει λάγο κάτω. Ναι. Θέλει όχι από σπρέ, θέλει και λαδάκι, θέλει ελληνικό λάδι. Σε 1,4 χιλιόμετρα προς 1,7 θα δω μια χαρά το κοντέρ. Ναι. Ναι, και τα δυο βλέπω τα ίδια, ναι. Άρα εντάξει, δεν χάνω το κοντέρ, είναι κομπλέ. Το GPS τον άλλο δεν χάνει λίγο, εντάξει, λογικό είναι. Μια μικρή, αλλά με βάση το κοντέρ το λέει μια χαρά, εντάξει. Γενικά το GPS δεν είναι ακριβές, κάνει λίγο χιλιόμετρα. Αλλά με βάση το κοντέρ το λέει μια χαρά. Κύριε Σάβρο, φίλε, δεν θα έχει αέρα.
Αύριο θα έρθει. Άμα θέλουμε σήμερα θα γυρίσω να πάμε πάλι τίποτα. Ναι. Να μου πεις άμα ξέρεις θα πάμε. Ναι. Να ετοιμαστώ, ναι. Ρομπέρτο. Αύριο θα είναι Καλάβριο. Τι ώρα θα γυρίσει? 2,5 ώρα έχει λεωφορείο. Άντε να έρθει. Ναι ρε γάμο. Να πάμε. Ναι, αυτή η μαλακή με τα λεωφορεία ρε. Αυτό να δω να κάνω το πρωί. Ναι. Δεν σου πω αύριο κι αυτό. Ήδη πέφτει. Αυτό θα είναι. Έτσι. Να φέρω καλά για ψάρμα φίλε. Ωραία είναι. Ναι. Το ψαραδίκι πάσα έχει ρε. Άμα πιάσεις έχει ακόμη πιο πολύ. Α, μπράβο, ναι ρε φίλε. Γιατί πιάνει. Πιάνει. Ή το πετάς και πιο μακριά το καλάμι. Θα δω σήμερα. Ναι. Θα μου το κάνω φθηνό, καλός. Τώρα Black Friday μπορεί να βάλω τίποτα. Ναι. Πλάκα θα έχει, ωραία θα είναι. Ναι ρε, είναι καλό. Είναι καλό. Και περνάει και η ώρα σου. Ναι, ναι, ναι. Δεν έχει πιάσει τίποτα μέσα στην ακτή παγίδα. Και πολλοί λέγανε καθάρισε το, ρίξτε το. Είναι καλημέρα τα παιδιά. Ναι, ναι. Και γενικά έχω παρατηρήσει όταν κουρεύομαι. Ναι. Παγώ το κεφάλι. Καλά, ισχύει αυτό. Εμένα να δεις. Όλα που λες θα πάρω εδώ κινέζικα, η βάση κινέζικη και αυτή η βάση και το κινητό κινέζικη. Είναι ο Κινέζος φοβερός. Θα γράφω και τη διαδρομή τώρα, ξέρω το βράδυ που κάνα, πόσο κάνουνε. Όχι ρε, όχι, σιγά. Ποιος είναι να έχεις τον άλλο που στάνα, το βίντεο. Το τζεκί ρε φίλε εδώ. Ωραία, εκφάσεις. Άντε μπάκ ρε φίλε. Έτσι. Θα κάνω διάσημο ρε φίλε, θα κάνω διάσημο. 200.000 προβολές.
δεν θέλει πολύ αέρα. Εκεί 44-45 βαλά. Ναι, δεν πολύ αέρα. Ξέρω που έχει άσμα και χώμα. Μπράβο, δεν είναι ευθύ, ναι. Τώρα είναι κανένα χιλιόμετρα χώμα, κάτι χιλιόμετρα έχει χώμα. Ναι. Τότε σχολιάζω. Δεν θέλει πολύ να είναι πολύ, ναι. Τώρα τα πλήκη 40 κάνει δουλειά μέσα. Πάνε να μαζέψω κόρτα ρε παιδί μου. Πάνε να μαζέψω κόρτα ρε παιδί μου. Τι πάρει τηλέφωνο. Ναι, τι πάρει τηλέφωνο. Это мой, ωραίος ρε φίλε, ωραίος. Πειράζει και Φωτεινόπουλος κύριε Ρεκιστάδη λέει. Ο περασμένος εμάς να αναλάβεις. Ω, θα αναβάνω λέει. Ναι. Όλο και δεν τελώς παρέτησα άμα είναι λέει. Αναλάβω. Χωρίς δεν έφαγα, άμα έτρωγα φίλε, δεν μπορούσα. Λέω θα πάω το απόγευμα λέω. Δυστυχώς πήρες τηλέφωνο και λέω. Δεν πρόλαβα. Ναι, δεν πρόλαβες.